Απόψε ζήσαμε συγκλονιστικές εμπειρίες, συγκλονιστικές στιγμές μέσα σε αυτόν εδώ το χώρο. Τόσοι άνθρωποι μαζευτήκαμε, ανοίξαμε τις καρδιές μας και λάβαμε όλες τις αρχαγγελικές ενέργειες που κατέβηκαν στη γη. Δεν είναι άγγελοι, είναι ενέργειες που δεν έχουν εισαρκωθεί εδώ στη γη και τις ζουν μόνο δίπλα στο Θεό. Και μάλιστα πολλοί άγγελοι θα θέλουν να ζήσουν ανθρώπινη εμπειρία. Θαύματα γίνονται. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, οδηγός και προστάτης της σχολής μας. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ έφερε όμορφα μηνύματα σε όλους μας. Και ο Αρχάγγελος Ραφαήλ έφερε τη θεραπεία στις ψυχές μας, τη θεραπεία στη ζωή μας. Θέλω σήμερα απόψε εδώ να φύγεις και να καταλάβεις